κλείσει και θα μας το παρουσιάσει η κυρία Δαλακούρα. Καλημέρα σας. Λοιπόν. Φαίνονται διαφάνειες. Αφαίνω τώρα, ναι. Okay. Ωραία. Λοιπόν, το μετοπτυχιακό μας είναι η εφαρμογή ενδοσκοπικών και χειρουργικών τεχνικών στη γυναικολογία. Γίνεται σε συνεργασία με το τμήμα της κτηνιατρικής του Απιθύτα και της ιατρικής σχολής του Απιθύτα. Είναι η πρώτη χρονιά που γίνεται φέτος, οπότε ξεκίνησε το προηγούμενο εξάμηνο. Η ελάχιστη διάρκεια είναι 2 ακαδημαϊκά εξάμηνα και η θερινή περίοδος που είναι για την εκπόνηση της διδακτορικής, της διπλωματικής εργασίας. 30 εισακτέοι μπαίνουν στο πρόγραμμα. Οι γραφές γίνονται τον Ιούνιο και τον Σεπτέμβριο, αν υπάρχουν θέσεις. Και τα δίδακτρα είναι 4.000 ευρώ. Αποδίδει 75 ECTS στο σύνολο, 30 και 30 για τα 2 εξάμηνα και 15 για την διπλωματική εργασία. Η οποία γράφεται στα αγγλικά, όπως και όλα τα μαθήματα γίνονται στα, οι παρουσιάσεις γίνονται στα αγγλικά. Τα κύρια χαρακτηριστικά του προγράμματος αυτού είναι ότι προσφέρει και βαθιά θεωρητική γνώση και τα πιο σύγχρονα δεδομένα όσον αφορά τις ενδοσκοπικές χειρουργικές τεχνικές που εφαρμόζονται στη γυναικολογία, αλλά ταυτόχρονα προσφέρει και πρακτική εξάσκηση και σε προπλάσματα και σε χείρους, όπως έχουμε και, που έχουμε και τη συνεργασία με το τμήμα της κτηνιατρικής. Οπότε έχει μια πάρα πολύ ολοκληρωμένη προσέγγιση στο θέμα της ενδοσκόπησης όσον αφορά τη γυναικολογία. Οι διδάσκοντες είναι και από το εξωτερικό και από την Ελλάδα, που είναι ενδοσκόποι και ουρογυναικολόγοι, ογκολόγοι υψηλής εξειδίκευσης και αναγνώρισης. Και ο σκοπός είναι ουσιαστικά να προσφέρει αυτό, μια πολύ ολοκληρωμένη προσέγγιση όσον αφορά τη χρήση της ενδοσκόπησης και της ενδοσκοπικής χειρουργικής στη γυναικολογία. Απευθύνεται κυρίως, προφανώς, λόγω του θέματος, σε αποφύτους ιατρικής σχολής και ιδίως συναδέλφους που ενδιαφέρονται για τη γυναικολογία, αλλά δευτερευόντως μπορεί να ενδιαφέρει και να γίνονται δεκτοί και φοιτητές από άλλες σχολές υγείας. Προφανώς ενθαρρύνεται η διεκπώνηση μιας διπλωματικής διατριβής με σκοπό να δημοσιευτεί και προσφέρει επίσης και την ευκαιρία να ασχοληθεί κάποιος με την έρευνα όσον αφορά στο πεδίο της ενδοσκόπησης και να ανοίξει το δρόμο για τη διδακτορική διατριβή. Όσον αφορά τα μαθήματα τώρα, στο πρώτο εξάμηνο είναι αφιερωμένα στις θεωρητικές βάσεις, οπότε κάνουμε μαθήματα χειρουργικής ανατομίας, γενικές αρχές της ενδοσκοπικής χειρουργικής, μαθήματα ουρογυναικολογίας και γυναικολογικής ογκολογίας και πρακτική εξάσκηση που κάνουμε στο πτώμα, στο ανατομείο που μας κάνει ο κύριος Παρασκευάς, κυρία Σουχίδου. Και σύνολο είναι 30 επιστημονικές μονάδες. Και στο δεύτερο εξάμηνο περνάμε στα πιο πρακτικά, στα οποία έχουμε ειδικά προπλάσματα προσομοιωτές για την εξάσκηση στη σειραφή, για την εργονομία στη λαπαροσκόπηση, για την υστεροσκόπηση και τα πρακτικά στη λαπαροσκόπηση που γίνονται πάνω σε χείρους. Και είναι σύνολο επίσης 30 ECTS. Στο site του μετοπτυχιακού στο Endoscopic Surgery AUTH θα βρείτε αναλυτικά το πρόγραμμα των διαλέξεων και το τι ακριβώς πραγματεύεται κάθε ομάδα μαθημάτων. Αυτοί είναι οι διδάσκοντες υπεύθυνοι, οι καθηγητές των μαθημάτων μας, που όσοι είστε από το Απιθύτα, τους περισσότερους φαντάζομαι τους ξέρετε αρκετά καλά. Και τώρα όσον αφορά τα πρακτικά, δεν ξέρω αν παίζει το βιντεάκι, χρησιμοποιούμε εργαλεία εκπαιδευτικά, τα οποία είναι ειδικά σχεδιασμένα για λαπαροσκόπους, όχι μόνο που μαθαίνουν, αλλά και λαπαροσκόπους που είναι ήδη πολύ καλοί και χρειάζονται και θέλουν να εξασκούν και να μην χάνουν τα skills τους. Οπότε εξασκούμαστε στην χρήση της κάμερας, στο hand-eye coordination, στην πρακτική, στη σειραφή, σε διάφορα είδη σειραφής, και στην λαπαροσκόπηση και στην υστεροσκόπηση. Και με αυτά τα προπλάσματα προσομοιωτές μπορούμε και να βαθμολογηθούμε. Που έχουμε και πρακτικές εξετάσεις στο τέλος του εξαμήνου. Και προφανώς έχουμε και τα λαπαροσκοπικά χειρουργεία που γίνονται σε χείρους.
Η θερινή περίοδος είναι για την πόνηση της διπλωματικής και ο ελάχιστος προαγώγημος βαθμός είναι 6 στα 10, που διαμορφώνεται 40% από τις γραπτές εξετάσεις, 40% από τις πρακτικές εξετάσεις και 20% από την διπλωματική. Αυτό είναι το site του μεταπτυχιακού, στο οποίο μπορείτε να μπείτε και να δείτε όλες τις λεπτομέρειες. Προφανώς η κυρία Σακά είναι η γραμματέας μας και εδώ είναι όλες οι πληροφορίες που έχετε, τα στοιχεία επικοινωνίας. Και τώρα, εγώ σαν φοιτήτρια του προγράμματος, ο λόγος που να το επιλέξει κάποιος και θα απευθυνθώ κατά βάση στους συναδέλφους που ενδιαφέρονται για τη γυναικολογία, είναι ότι η γυναικολογία είναι μια χειρουργική ειδικότητα. Και χειρουργικές επεμβατικές πράξεις έχουμε καθημερινά, οι οποίες μπορεί να είναι να χρησιμεύουν από τη διάγνωση μέχρι και τη θεραπεία προφανώς παθήσεων και επίσης κυμαίνονται από μικροεπεμβάσεις σε πάρα πολύ μεγάλα, πολύ οραγκολογικά χειρουργία, πολύ ακροτηριαστικές επεμβάσεις. Οπότε, προφανώς, είναι εμφανές ότι και όσο προχωράει η τεχνολογία, οι χειρουργικές δεξιότητες είναι απαραίτητες όχι μόνο σε έναν πολύ εξειδικευμένο γυναικολόγο, αλλά και σε έναν μέσο γυναικολόγο. Τα τελευταία χρόνια, με την εξέλιξη της τεχνολογίας, υπάρχει πάντα η τάση για την ελάχιστη επεμβατική ιατρική. Και πάντα θέλουμε να ακροβατούμε στη γραμμή ανάμεσα στο πόσο λιγότερο επεμβατικοί μπορούμε να είμαστε, χωρίς να θυσιάσουμε καθόλου αποτέλεσμα για την ασθενή. Και το μεταπτυχιακό αυτό προσφέρει μια πάρα πολύ καλή ισορροπία επίσης ανάμεσα στη θεωρητική γνώση, βαθιά θεωρητική γνώση και στις τελευταίες εξελίξεις όσον αφορά τις ενδοσκοπικές τεχνικές, που είναι προφανώς πάρα πολλές, γιατί έχουν να κάνουν με τεχνολογία και η τεχνολογία εξελίσσεται πάρα πολύ γρήγορα, αλλά ταυτόχρονα προσφέρει και την πρακτική εξάρτηση. Οπότε δεν είναι μόνο θεωρητικό. Πιάνεις στα χέρια σου πράγματα, μαθαίνεις, βγαίνεις με skills από αυτό το μεταπτυχιακό. Και είναι και το μοναδικό μεταπτυχιακό στην Ελλάδα που ασχολείται με την ελάχιστη επεμβατική ιατρική με κατεύθυνση αποκλειστικά στη γυναικολογία. Προφανώς η δημοσίευση της διπλωματικής εργασίας και το ότι ανοίγει το δρόμο για ένα διδακτορικό είναι στα plus. Αυτά είχα να πω για το μεταπτυχιακό μας. Κούρα για την ωραία παρουσίαση και τις εμπειρίες της από το μεταπτυχιακό. Αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε. Ωραία. Προχωρούμε στο επόμενο. Έχει